Είμαι ο Γιώργης, αλλιώς 542 ή Άιλος. Ξεκίνησα να ακούω ραπ κάπου το 94 και αυτό που με κέρδισε τα πρώτα μου συγκροτήματα που άκουσα και ακούω μέχρι σήμερα είναι House of Pain, Cypress Hill, Wu-Tang και γενικότερα boom bap hip hop. Κάπου το 99 τα πρώτα μου μπίτια τα φτιάξαμε στο σπίτι του Frontal Attack, κάπου στον Ημιτό, με φίλους τότε, με τον Λεωνίδα από τους Βομβιστές Συνείδησης, τον Κυριάκο μετέπειτα με ψυχόδραμα. Αργότερα πήρα το πρώτο μου sampler, το Yamaha, από το Fleck το 2001 και εκεί ξεκίνησα να φτιάχνω μπίτια μόνος μου. Και αρκετά αργότερα πήρα το MPC, πέρασα μια περίοδο με υπολογιστή, ας πούμε, μετά το Yamaha ασχολήθηκα με τους υπολογιστές εκεί το House, μέχρι που πήρα το MPC και ξαναγύρισα πάλι στα αναλογικά, ας πούμε, το SP αργότερα. Και τώρα δουλεύω με MPC, Yamaha και το SP, ας πούμε, και τον υπολογιστή για να τα περνάω εκεί πέρα. Pick-up, βινίλια, κασέτες. Κυρίως οι πηγές μου είναι αναλογικές. Ο εξοπλισμός παίζει ένα μεγάλο ρόλο, αλλά μεγάλο ρόλο παίζει και η έμπνευση. Το βασικό ρόλο πιστεύω είναι 50-50, ο εξοπλισμός και η έμπνευση για ένα παραγωγό. Δηλαδή, αν έχεις έμπνευση και με το τίποτα μπορείς να κάνεις ένα πολύ καλό beat, ας πούμε. Με έναν απλό υπολογιστή, άμα νιώθεις, μπορείς να κάνεις ένα πολύ καλό beat. Από εκεί και πέρα, βέβαια, και τα μηχανήματα, όλο το κάθε μηχάνημα έχει τη δικιά του μαγεία. Οπότε πιστεύω είναι 50-50 το θέμα της παραγωγής. Τον ήχο μου πιστεύω το χαρακτηρίζει το lo-fi αρκετά και το boom bap, φίλε. Η boom bap μεθοδολογία, ας πούμε, βαριά beat και έντονες λούπες. Οι δειγματοληψίες μου κυρίως και ένα soundtrack χαρακτήρας που διατηρώ στα beat μου, ας πούμε. Ότι χρησιμοποιώ διαλόγους, έχω χρησιμοποιήσει αρκετούς διαλόγους από ταινίες σε πολλά beat, ας πούμε, που έχω κάνει και παραγωγές. Αυτό πιστεύω ότι έχει στιγματίσει, τουλάχιστον στον ελλαδικό χώρο, ας πούμε, το στυλ μου, ας πούμε. Οι δειγματοληψίες μου, οι soundtrackικές δειγματοληψίες, πολλά δείγματα που έχω χρησιμοποιήσει από παλιά, από νέο κύμα, από αρκετά 60's, ας πούμε, και πράγματα, αλλά κοιτάω γενικότερα να εναλλάσσομαι. Τώρα έχω περάσει στο lo-fi, ας πούμε, με το SP, εκεί με έχει κερδίσει και φτιάχνω πολύ πιο πολύ lo-fi στην αισθητική των Wu-Tang, μπίτια στα παλιά πράγματα, βρωμιά. Οι επιρροές μου με τα χρόνια είναι διάφορες και συνεχίζουν να υπάρχουν επιρροές, γιατί πάνω απ' όλα είμαι ακροατής και ακούω πολύ μουσική και καθημερινά επηρεάζομαι από παραγωγούς και συγκροτήματα που ακούω. Τώρα από παλιά, έτσι, βασικές επιρροές, πράγματα που επηρεάστηκα για να δημορφώσω και εγώ έτσι παράλληλα τον ήχο μου ήταν, πιστεύω, DJ Mags, τα πρώτα δηλαδή από Soul Assassins, εκεί Psycho Realm, παραγωγές. Από Wu-Tang τα πρώτα άλμπουμ τους, Fourth Disciple, τα άλμπουμ των Kill Army, Sons of Man. Γενικότερα το boom bap και μετέπειτα και abstract πράγματα όπως η Company Flow και πιο πέρα πράγματα από Καναδά, Plug Language, Orko Elohim που είχα την τιμή να συνεργαστώ κιόλας, η Formula Abstract. Τώρα με τα μέσα που διαθέτουμε σήμερα, που όλοι ακούνε μουσική από το PC και αναλογικά να δουλέψεις με sampler κτλ, πάλι digital θα γίνει από τη στιγμή που περνάει στο PC. Σύντοτε ότι η αναλογία και να δουλέψεις εντελώς αναλογικά κοστίζει πάρα πολύ. Μια αναλογική κονσόλα και αναλογικά απόλυτα τα μέσα είναι πάρα πολύ μεγάλο το κόστος. Αν κάποιος μπορεί να το κάνει αυτό, γαμό. Το ηχόχρωμα μόνο παίζει ρόλο στο μηχάνημα. Δηλαδή τα αναλογικά μέσα παίζουν μόνο ρόλο στο ηχόχρωμα που θα βγάλεις στην παραγωγή σου. Και ανάλογα με το είδος μουσικής που κάνει ο καθένας. Καθαρά αναλογία για να κάνεις, θέλεις ένα στούντιο που να είναι όλο αναλογικό και να περνάει κατευθείαν σε μπομπίνες και να βγαίνει κοπή βινιλίου ή κοπή κασέτας, ας πούμε. Αυτό είναι αναλογία. Όποιος μπορεί να το κάνει είναι μαγεία. Τώρα στο θέμα της μίξης,
Παίζει ένα ρόλο σημαντικό η μίξη, γιατί όσο και καλό να είναι το beat σου, αν το ταμπούρο βαράει στο Θεό, η μπότα πιο χαμηλά ή το μπάσο καλύπτει όλο το κομμάτι ή οι φωνές δεν ακούγονται, είναι ένα θέμα. Η μίξη παίζει σημαντικό ρόλο. Τώρα είναι και θέμα αισθητικής. Πολλοί άνθρωποι, ας πούμε, κρατάνε έναν ήχο έτσι βρώμικο τελείως, από δικό τους γούστο και δικιά τους αισθητική, το γουστάρουνε. Για μένα, πιστεύω ότι η μίξη, όπως και ήταν το beat, βρώμικο, οτιδήποτε, από τη στιγμή που μπαίνουν φωνές από πάνω, rap, πρέπει οι φωνές να είναι καθαρές, να ακούγονται ευδιάκριτα. Ή στο αυτί τουλάχιστον του ακροατή να μην κουράζει το αυτί σου. Η μίξη, να μην ξύνει, ας πούμε, ξέρεις αυτό, έντονα. Σημαντικές συνεργασίες και δουλειές που έχω κάνει, είχα την τιμή να συνεργαστώ αρχικά με τους Formula Abstract, με τον Trust One από την Καλιφόρνια, από το San Diego. Και εδώ σε αυτό το σημείο να δώσω και να πω ένα μεγάλο rest in peace για το Modern Fire που δολοφονήθηκε άδικα τελείως και έτσι και σταμάτησαν και οι Formula Abstract μετέπειτα. Μέσα από αυτή τη συνεργασία με τον Trust ήρθα σε επαφή και με τον Όρκο Elohim και κάναμε ένα κομμάτι, είχα δώσει παραγωγές. Μετέπειτα βγήκε ένα project Jewels Infinite, που εκεί είχα δώσει αρκετές παραγωγές. Αργότερα είχα τη μεγάλη τιμή να γνωρίσω τον Unknown Misery και τους Babylon War Child και να παίξουμε για κάποιες συναυλίες στην Ελλάδα, να ηχογραφήσουμε και ένα κομμάτι με τους Ψυχόδραμα. Έπεται συνέχεια με αυτό το πράγμα, ετοιμάζω ένα δίσκο με τον Unknown Misery και θα γίνουν και άλλα πράγματα, πιστεύω αρκετά. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν αρκετές άλλες συνεργασίες που έχω ανοιχτεί με το εξωτερικό, με μια εταιρεία την Kane Corso που είναι μεγάλη μου τιμή, επίσης που συνεργάζομαι με το Menes the Pharaoh που ετοιμάζουμε ένα project παρέα. Αυτά κατά βάση. Το beatmaking είναι hobby και θα παραμείνει hobby. Αν τώρα ένα λάνι μπορεί να βιοποριστεί από το beatmaking, όπως και το κάνουν αρκετοί στην Ελλάδα, είναι γαμάτο, φίλε, είναι ωραίο. Άλλοι παραγωγοί πουλάνε beat, παραγωγές. Εγώ δεν έχω μπει σε αυτό το τρυπάκι και δεν θέλω να μπω. Μου έχουν προτείνει να πουλήσω beat και δεν το κάνω αυτό το πράγμα. Προτιμώ να βγάζω τα άλμπουμ μου, να βγάζω τα beat tape μου, κασέτες limited edition, τις δουλειές μου και να πουλάω τη μουσική μου σε φυσική μορφή, σε ένα χαμηλό αντίτιμο. Από εκεί και πέρα, αυτό όποιος μπορεί να βιοποριστεί στην Ελλάδα είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα γενικότερα. Αλλά όποιος μπορεί να το κάνει, κάποιοι αρκετοί το κάνουν, πιστεύω, ρε φίλε. Είναι οκ, γαμό. Αν και για μένα το να πουλάς beat, ας πούμε, δεν είναι τόσο καλό γιατί δεν βοηθάς ένα καλλιτέχνη να εξελιχθεί. Το να του δώσεις κάτι έτοιμο δεν τον βοηθάς να το κάνει μόνος του. Και το rap για μένα είναι μια τέχνη που μπορεί να γεννηθεί εύκολα. Θέλει έμπνευση απλά. Και οφείλει αυτός ο καλλιτέχνης που θέλει να κάνει hip-hop, rap, να κάτσει και να το κάνει, ρε φίλε, να ασχοληθείς. Γιατί εκεί είναι η μαγεία, στη δημιουργία, ας πούμε. Το να το βρεις ένα beat έτοιμο απλά να το πατήσεις. Το θέμα είναι να μπεις στη διαδικασία, να βρεις ένα παραγωγό, να κάνεις ένα σχήμα. Εκεί είναι η μαγεία. Είναι αρκετά σημαντικό να ακούς ένας παραγωγός να ακούει άλλα είδη μουσικής, να ακούει τα πάντα βασικά, για να εμπνέεται και είτε για τις δειγματοληψίες του και γενικότερα. Όπως και στο rap, ας πούμε, είναι σημαντικό ένας rap παραγωγός να ακούει αρκετό rap για να ξέρει και τη σαμπλάρει, ας πούμε. Αν μια παραγωγή που έχει κάνει μια λούπα που έχει πάρει, την έχει πάρει ήδη κάποιος άλλος. Και πώς την έχει πάρει. Να ξέρει γενικότερα την ιστορία του rap. Τώρα, εμένα προσωπικά στη μουσική μου ακούω πάρα πολύ μουσική. Διαφορετικά είδη μουσικής πέρα από rap. Αλλά τα ακούω πιο πολύ, να σου πω την αλήθεια, δειγματοληπτικά. Δεν θα τα ακούσω πώς θα κάτσω να ακούσω rap. Εντάξει, συγκεκριμένα είδη όπως την drum and bass, όπως κάποια παλιά soul ή κάποια κομμάτια θα αράξω και να ακούσω κάποιες φορές, ας πούμε. Όχι μόνο για δειγματοληψία. Και σαν ακροατής δηλαδή. Αλλά κυρίως ακούω περισσότερο rap.